Κατούριμα end. Και δεύτερο άτομο που κατουράει. Πάμε κάτω. Πάνω. Πέθανε. Με τον Μπέγκ. Κάτω. Πάνω. Το ξέρω. Έτσι και πάει. Δώσε παράδειγμα. Yes. Yep. Φωτιά. Φωτιά. Και του, η άδρη αυθυρίτητα ηγέτου που στολίζουν τα Χριστούγεννα. Η άλλη ομάδα πολύ πιθανό να πέθανε από λύκους. Εδώ που εισέρχεστε απαγορεύεται. Καταδρομική δουλειά. Πόνα σου χαμς. Συγκίνη. Πουτσα. Άρα τώρα το κυλί. Μη σκάμε,